Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Καλό και ευλογημένο Σαββατοκύριακο εύχομαι σε όλους. Με υγεία, με αγάπη, με χαρά και με ό,τι άλλο εσείς ποθείτε. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Εκφράζω την απέραντη ευγνωμοσύνη μου για κάθε καινούρια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like. Και αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ, σας καλωσορίζω και αν το επιθυμείτε μπορείτε να πατήσετε το καμπανάκι ούτως ώστε να σας έρχεται ειδοποίηση κάθε φορά που ανεβάζω ένα καινούριο βίντεο. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα. Και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι για εσάς προσωπικά. Μην τα παίρνετε τόσο πολύ επί προσωπικού. Εδώ περνάμε την ώρα μας. Περνάμε όμορφα. Τουλάχιστον έτσι πιστεύω. Από τα σχόλια που μου γράφετε, από τα μηνύματα που μου στέλνετε. Γι' αυτό περνάμε όμορφα και μέχρι εκεί. Αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έρχεται κάποια να σου χαρίσει την καρδιά του ή την καρδιά της για τους κυρίους της παρέας μας. Και πάμε να επιλέξετε. Μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζία, αμέθιστο. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε εδώ, τι θα γίνει. Καταρχάς, θέλω να δω, έχετε σκεφτεί κάποιο πρόσωπο συγκεκριμένο? Ναι. Κάποιοι έχετε σκεφτεί ένα συγκεκριμένο πρόσωπο. Βασιλιάς των Ράβδων εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο του Λέοντα. Βεβαίως, μπορεί να είστε κι εσείς εδώ, έτσι. Δική σας καρτούλα είναι, αλλά εντάξει, επειδή κάνουμε ένα πολύ συγκεκριμένο θέμα, γι' αυτό θεωρώ μάλλον πιο σωστό ότι μάλλον έχετε σκεφτεί κάποιον, το βασιλιά σας ή τη βασίλισσά σας, αντιστοίχως οι κύριοι της παρέας. Άρα, εδώ εσείς κυρίως αναφέρεστε και ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που έχει περάσει ήδη από τη ζωή σας. Θα δούμε στην εξέλιξη του ανοίγματος, αν και κατά πόσο αυτό θα συμβεί ή όχι. Ή αν όντως θα έρθει κάτι καινούριο στη ζωή σας. Αλλά τώρα δεν μπορούμε να το περιορίσουμε. Φυσικά και μπορεί να είναι και κάποιος από το παρελθόν. Το θέμα είναι πολύ συγκεκριμένο. Κάποιος έρχεται, κάποια, να σου χαρίσει την καρδιά του ή την καρδιά της. Μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε τι έχουμε μέχρι εδώ. Μέχρι εδώ έχουμε μια πολύπλοκη κατάσταση. Θα μου πείτε πω σπάνιο, δεν έχει ξανασυμβεί ποτέ. Ναι, η αλήθεια είναι. Και μάλιστα και με αρκετή μεγάλη αρκάνα. Για κάποιους μπορεί να ισχύει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι παντρεμένος, που έχετε βάλει στο μυαλό σας. Μέχρι στιγμής δεν έχω κάτι καινούριο. Είναι σε ένα γάμο που δεν περνάει καλά.
Όμως υπάρχει σχέση εξάρτησης, οικονομικής εξάρτησης. Αυτό όλο βαραίνει πάρα πολύ ψυχολογικά αυτόν τον άνθρωπο. Προσπαθεί να κρατά χαμηλούς τόνους, να μην γίνονται δηλαδή διενέξεις και φασαρίες και τέτοια πράγματα. Κάνει πάρα πολλούς συμβιβασμούς και βεβαίως μέσα του ή μέσα τους ή μέσα της κρατούν αναμένη τη φλόγα της ελπίδας ότι κάτι μπορεί να αλλάξει και να είναι και πάλι κοντά σας. Για να δούμε πώς θα πορευτούμε παρακάτω. Μάλιστα, πολύ εντυπωσιακές οι καρτούλες από την κυρία Λένορμαν. Πιστεύω ότι δεν θα κρατηθεί και πολύ μακριά σας. Γιατί έχουμε εδώ ανοίξει οι δύο πρώτες κάρτες. Είναι εξαιρετικές. Βέβαια, θα περιμένουμε ακόμα να δούμε αν θα πάρουμε επιβεβαίωση. Αλλά εδώ είναι πολύ σύντομη επικοινωνία ή, εν πάση περιπτώσει, μια αλλαγή. Κάτι θα αλλάξει, κάτι θα κινηθεί και η κάρτα βέβαια με τα κρίνα είναι μια ονειρεμένη κάρτα. Πάρα πολύ θετική βεβαίως και για τα αισθηματικά. Και σας λέω, εδώ είναι νέα που θα λάβετε ή ένα τηλεφώνημα ή μια επίσκεψη. Κάτι πάντως που θα φέρει αλλαγές θα σας φέρει. Έτσι, μια κατάσταση θα αλλάξει και μάλιστα και γρήγορα μπορώ να σας πω, γιατί είναι μια κάρτα που έχει ταχύτητα, που κινείται διαρκώς. Συγγνώμη, πνίγηκα λίγο, δεν πειράζει, όλα καλά. Είναι μια κάρτα λοιπόν που έχει κίνηση, δεν μένει στατική. Τώρα, τα κρίνα αυτά τα υπέροχα εδώ, φέρνουν ηρεμία, φέρνουν γαλήνη και επίσης υπογράφουν μακροχρόνιες σχέσεις, δέσμευση και ικανοποίηση. Λοιπόν, εδώ τώρα. Έχουμε δύο καρτούλες που η μία δηλώνει το ρίσκο, βέβαια, γιατί είναι τα ζάρια, και η άλλη είναι τα σύννεφα και πάνω δεξιά ψηλά ο ήλιος. Άρα η ελπίδα είναι εκεί, δεν φεύγει με τίποτα, ότι όλη αυτή είναι μια κατάσταση που θα περάσει και όλα θα αποκατασταθούν ανάμεσά σας. Πάμε να δούμε τι υπόλοιπες πληροφορίες θα πάρουμε. Πολύ μεγάλη αρκάνα ρε παιδιά, πάρα πολύ μεγάλη αρκάνα και ξέρετε κάτι, είναι και οι κάρτες είναι σε σύγκρουση πραγματικά, δηλαδή θεωρώ εκτός από το ότι κάποιος μπορεί να είναι σε γάμο, κάποιοι άλλοι μπορεί να έχετε χιλιομετρική απόσταση. Επίσης, κρατήστε και αυτό, γιατί βέβαια εντάξει, δεν υπάρχει ένα πρόβλημα ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που δεν μπορούν να είναι μαζί. Αναπερίπτωση υπάρχουν άπειρα. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, εγώ αναφέρομαι σε αυτά τα δύο που βλέπω και στη σχέση οικονομικής εξάρτησης που σας είπα και πριν. Τώρα, υπάρχει το συναίσθημα, θέλει να έρθει, αλλά έχει δρόμο μπροστά του ή μπροστά της. Έχουν δρόμο. Και
τη βλέπω και την πολύ μεγάλη αλλαγή, αλλά για να δούμε. Ας πάρουμε μια διευκρίνηση, γιατί, οκ. Μάλιστα. Έχουμε 2 φορές την ίδια κάρτα που αναφέρεται σε οικονομική εξάρτηση. Άρα θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι πάρα πολύ δυνατό. Δεν το πιστεύω ότι εμφανίστηκε τυχαία 2 φορές η ίδια κάρτα, γιατί έτσι κι αλλιώς εγώ δεν πιστεύω στο τυχαίο. Τώρα, είναι σε σχέση με κάποιον άνθρωπο που έχουν μεταξύ τους οικονομική εξάρτηση ο ένας από τον άλλον ή ο ένας, εν πάση περιπτώσει. Υπάρχει κάτι αναφορικά με την οικογένειά τους που τους κρατά εκεί, δηλαδή υπάρχει εκεί μια οικογενειακή επιχείρηση, κάτι εν πάση περιπτώσει, που πάντως αυτό είναι, θεωρώ, τελικά για να βγει και ως διευκρινιστική κάρτα εδώ, ίσως τελικά αυτό είναι το μεγαλύτερο εμπόδιο που υπάρχει ανάμεσά σας, και γιατί η άλλη πλευρά, έτσι, έχει μια πολύ καλή οικονομική επιφάνεια. Όμως προφανώς αυτή την οικονομική επιφάνεια, το ακίνητο ή τα ακίνητα ή ό,τι άλλο, ή την επιχείρηση ας πούμε, δεν είναι φτιαγμένα από τον προσωπικό του ή από τον προσωπικό της σκόπο. Τα έχει βρει από κάπου έτοιμα και τα διαχειρίζεται. Έτσι. Λοιπόν, οπότε αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό θέμα που υπάρχει ανάμεσά σας. Ένα άλλο θέμα, σας είπα, μπορεί να είναι η απόσταση, χιλιομετρική απόσταση. Να δούμε λίγο και ζώδια, γιατί έχουμε πολλά. Έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, έχουμε το ζώδιο του Υδροχόου, έχουμε το ζώδιο του Τοξότη, το ζώδιο του Καρκίνου, το ζώδιο του Σκορπιού. Πολλά, πάρα πολλά ζώδια έχουμε. Αλλά ούτως ή άλλως, έτσι, ανεξαρτήτως ζωδίων, μένουμε στη βασική ιστορία. Τώρα εδώ, με αυτήν την κάρτα, φαίνεται, έτσι, και εδώ πέφτει κάπου συγκεκριμένα, ας πούμε, μας δίνει ένα συγκεκριμένο πρόβλημα που μπορεί να υπάρχει ανάμεσά σας, γιατί αναφέρεται σε ζευγάρια τα οποία αναγκάζονται να κρυφτούν. Γιατί είναι μη κοινωνικά αποδεκτά ή μη θρησκευτικά αποδεκτά ή από τις οικογένειες ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να συμβαίνει, να ισχύει αναπερίπτωση. Αυτή τη στιγμή λοιπόν, παρόλο που υπάρχει πρόθεση πάρα πολύ έντονα και καθόλου δεν το αποκλείω, έτσι, να έχετε ένα μήνυμα, κάτι όμορφο, τρυφερό, αυτό πιστεύω. Αυτή τη στιγμή όμως, αυτή την περίοδο, δεν πρόκειται να υπάρξει κάποια εξέλιξη συναρπαστική ανάμεσά σας. Σίγουρα είναι ένας άνθρωπος που σας έχει χαρίσει την καρδιά του. Αυτό είναι σίγουρο με τις κάρτες που έχουμε ανοίξει και πιστεύω ότι και εσείς το ξέρετε πάρα πολύ καλά. Το θέμα είναι να βρεθεί και ο τρόπος, η διέξοδος, ούτως ώστε να είστε μαζί και αυτή η αγάπη έτσι να μην πάει χαμένη, ας το πούμε. Λοιπόν, αυτά για σας, αγαπημένες και αγαπημένοι. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το δεύτερό μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε, ποιος έρχεται να σου χαρίσει, ποιος ή ποια για τους κυρίους της παρέας μας, να σου χαρίσει την καρδιά του.
Για να δούμε πρώτα εσάς. Έχετε βάλει κάποιον άνθρωπο κατά νου? Λοιπόν, θα πιάσω αλλιώς την κάρτα γιατί θέλω να τη δείτε καλά. Να δείτε και τι γράφει βασικά. Και να δείτε την κάρτα που πάρα πολύ συχνά αναφέρομαι όταν εμφανίζεται η συγκεκριμένη κάρτα σε όποια ταρό και αν εμφανιστεί. Γιατί την ερμηνεία στη συγκεκριμένη ταρό τη θεωρώ κορυφαία. Είναι η κάρτα του θανάτου. Και αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας με το ζώδιο του Σκορπιού, κλείνει παρένθεση. Είναι η κάρτα που σας λέω πάντοτε την εξής ερμηνεία. Πόσο μεγάλο πάθος. Το καινούριο ετοιμάζεται να ανθίσει σαν το μπουμπούκι στην αυγή της καινούριας μέρας. Εδώ λοιπόν έχουμε αυτή την κάρτα η οποία εμένα μου λέει ότι κάποιες από εσάς επιθυμείτε αυτή η σχέση, κάποια σχέση, δηλαδή ότι έχετε σκεφτεί κάποιο συγκεκριμένο πρόσωπο και επιθυμείτε πάρα πολύ αυτή η σχέση να αναγεννηθεί κυριολεκτικά έτσι μέσα από τις τάχτες της. Σαν να γνωριστήκατε χτες, έτσι ακριβώς όπως σας περιέγραψα με την ερμηνεία αυτής της κάρτας. Πάμε όμως να δούμε τι θα δούμε. Για την άλλη πλευρά, είναι ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας ή είναι κάποιος άλλος? Λοιπόν, νομίζω ότι είναι ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας και σας το λέω γιατί εδώ έχω ενδείξεις ότι γνωρίζεστε μεταξύ σας. Αυτό μου δηλώνουν οι κάρτες εδώ. Είναι μια έτσι πολύ γνώριμη, μπορώ να πω, ιστορία αναφορικά με το συγκεκριμένο άνοιγμα, το δεύτερο άνοιγμα. Και φαίνεται, λοιπόν, θα σας πω τα χαρακτηριστικά. Θέλει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος, από τη μία θέλει πάρα πολύ να αποκατασταθεί η σχέση σας και δεν το εννοώ κατά ανάγκη ότι έχει να κάνει με το ερωτικό κομμάτι, αλλά έστω με το επικοινωνιακό κομμάτι. Τώρα όμως μπορεί να είναι και ένας άνθρωπος που στα δύσκολα απομακρύνεται, που δεν έχει τη δύναμη να παλέψει στα δύσκολα, παλέψει με τα κύματα. Να ξέρετε πάντως ότι είστε ένα φωτεινό σημείο και προφανώς θα είστε, γιατί ξέρετε εδώ με την κάρτα του ήλιου, μεγάλη αρκάνα, αυτό δεν μπορεί να σβήσει, έτσι. Είστε λοιπόν και θα είστε ένα φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου, ο οποίος μακριά σας, κοιτάξτε εδώ έχουμε τον ερημίτη, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο της Παρθένου είναι, νιώθει απέραντη μοναξιά. Και όχι μόνο. Έχω και μια υπέροχη βασίλισσα κούπα εδώ. Υπάρχει αγάπη λοιπόν, έτσι. Υπάρχει αγάπη, πάρα πολύ δυνατή, να προσθέσω και το ζώδιο του Καρκίνου και το ζώδιο του Σκορπιού. Λοιπόν, δεν είναι σε καλή φάση ζωής καθόλου, δεν περνάει καλά, η σκέψη διαρκώς είναι κοντά σας, μπορεί να του φταίνε τα πάντα ή να τις φταίνε τα πάντα και οι πάντες. Μία κατάσταση δύσκολη, ζώρικη και όμως μάλλον δυστυχώς δεν μπορεί να κάνει και κάτι να ξεφύγει από αυτή την κατάσταση. Είναι εγκλωβισμένος ή εγκλωβισμένοι σε μία κατάσταση από την οποία πιστεύουν, έτσι, όχι ότι δεν μπορούν, πιστεύουν ότι δεν μπορούν να ξεφύγουν. Και πραγματικά όταν αυτό δηλώνεται με μεγάλη αρκάνα, είναι πάρα πολύ δύσκολο να αλλάξει κάποιος αυτά που πιστεύει. Τώρα, για να δούμε παρακάτω.
Ανάμεσά σας υπάρχει, για όσους από εσάς ισχύει, για όσες, υπάρχει γυναίκα και παιδιά. Για τους κυρίους της παρέας μπορεί να υπάρχει άντρας και σύζυγος και παιδιά, έτσι. Έχει αρκετά καλή οικονομική κατάσταση, μπορώ να πω, ο άνθρωπος αυτός. Και επίσης, έτσι μέσα στο μυαλό και στη σκέψη του και σε αυτό το χάσιμο που έχει όταν σας αναπολύει αυτές τις στιγμές, σκέφτεται ότι θέλει πάρα πολύ να σας προστατέψει και καθώς επίσης πιστεύει μάλλον ότι είναι κάτι περαστικό όλο αυτό. Θα ξαναβγεί ο ήλιος για σας τους δύο. Πάμε να το επιβεβαιώσουμε. Μάλιστα, και κάποιοι θα τη ζήσετε ρε παιδιά αυτή την ανατροπή. Είναι φοβερό όμως, οι κάρτες το δηλώνουν ξεκάθαρα. Πιο ξεκάθαρα δεν έχει. 3 στα 3, έτσι. Και έχουμε και τον τροχό της τύχης στο κέντρο, που φέρνει πολύ μεγάλες αλλαγές, γυρίζει τον τροχό, όσοι είναι κάτω ανεβαίνουν πάνω και όσοι είναι πάνω κατεβαίνουν κάτω. Λοιπόν, οπότε ναι, έτσι, και έχουμε εδώ τον ακόλουθο κούπα, ο οποίος ακόλουθος κούπα όμως, επειδή είναι μικρούλης και είναι ανώριμος κλπ. Αλλά μετατρέπεται σε ήρωα και νικητή. Και αυτό είναι το σημαντικό και αυτό είναι που κρατάτε. Οπότε, έχουμε δει τον έρωτα, έχουμε δει την αγάπη. Με όλες βέβαια αυτές τις κάρτες που έχουμε δει, το θεωρώ δεδομένο ότι κάποιος άνθρωπος σας έχει χαρίσει την καρδιά του και σας την έχει χαρίσει για πάντα. Δηλαδή, ό,τι και αν γίνει, είτε είστε μαζί, είτε δεν είστε μαζί, η καρδιά του ή η καρδιά της θα σας ανήκουν. Είναι σε αυτή τη φάση, αυτή τη στιγμή, κοιτάξτε εδώ, οι άνθρωποι αυτοί βρίσκονται μέσα στη βάρκα και προσπαθούν να πιάσουν στεριά. Φανταστείτε λοιπόν ότι και ο άνθρωπος αυτός, που πολύ πιθανόν είναι ο άνθρωπος που έχετε βάλει στο μυαλό σας, σύμφωνα με την κάρτα βάση σας, έχει αυτήν την ενέργεια, δηλαδή ότι ψάχνει, σαν να παλεύει με τα κύματα, που εδώ δεν υπάρχει αυτή, πάλι έχουμε μια ηρεμία, σαν να παλεύει με τα κύματα προκειμένου να πιάσει στεριά, να μπορέσει να βρει έναν τρόπο να έρθει κοντά σας. Τώρα, φαίνεται ότι θα βρει διέξοδο και θα πετύχει αυτό που τόσο πολύ επιθυμεί. Θα σας έλεγα να μην το περιμένετε πάρα πολύ γρήγορα. Γιατί έχουμε εδώ αυτή την κάρτα της Μεγάλης Αρκάνας, που σίγουρα έχει μια δύναμη εγκλωβισμού. Άρα, και επίσης είδαμε εδώ γυναίκα και παιδιά ή παιδί, δεν ξέρω. Οπότε όλα αυτά μέχρι να τακτοποιηθούν, όπως καταλαβαίνετε, θέλουν το χρόνο τους. Παρ' όλα αυτά, εδώ με αυτόν τον ακόλουθο, οι ακόλουθοι μεταφέρουν μηνύματα. Άρα, είναι πολύ πιθανόν να έχετε κάποιο μήνυμα, να λάβετε κάποιο μήνυμα από αυτόν τον άνθρωπο. Και στην εξέλιξη παρακάτω θα το δείτε. Έχετε πολύ θετικές, είναι ένα πολύ θετικό και αισιόδοξο άνοιγμα και έχετε κάτι να περιμένετε. Έτσι, γιατί μας το δήλωσαν πολύ πολύ καθαρά οι 3 τελευταίες καρτούλες και εδώ βέβαια λίμωνο ο τροχός της τύχης, που ξέρετε αυτά τα γυρίσματα του τροχού της τύχης είναι και απρόσμενα τις περισσότερες φορές. Είναι κάτι που εκεί που δεν το περιμένουμε. Και ξαφνικά γυρίζει ο τροχός και τα φέρνει όλα τούμπα. Αυτά αγαπημένες και αγαπημένοι, και εύχομαι όσες και όσοι το επιθυμείτε πολύ πολύ γρήγορα
να είστε και πάλι μαζί με αυτόν τον άνθρωπο που σας έχει χαρίσει την καρδιά του. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για το στο δικό σας άνοιγμα. Ποιος έρχεται, ποια έρχεται να σου χαρίσει την καρδιά του ή την καρδιά της. Για να δούμε εσάς τι έχετε βάλει στο μυαλό σας. Τώρα είτε εσείς είστε εδώ, είτε ο άνθρωπος τον οποίον έχετε σκεφτεί κάποιον άνθρωπο σίγουρα, διαφορετικά δεν βλέπαμε αυτή την κάρτα, είτε λοιπόν είστε εσείς εδώ και έχετε την ανάγκη να ξεκουραστείτε, να ηρεμήσετε, να χαλαρώσετε, είτε έχετε σκεφτεί κάποιον άνθρωπο με τον οποίο δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή αυτή τη στιγμή. Για να δούμε τι γίνεται. Καλά, την καρδιά του ή την καρδιά της σας την έχει δώσει, είναι σίγουρο. Θα σας το εξηγήσω το γιατί. Γιατί εδώ έχουμε το 3 σπαθί. Και το 3 σπαθί στην κλασική ταρό απεικονίζεται με μία καρδούλα που την έχουν τρυπήσει 3 σπαθιά. Όπως καταλαβαίνετε λοιπόν, αν δεν υπήρχε καρδούλα, δεν θα υπήρχαν και τα σπαθιά. Εδώ έχουμε έναν άνθρωπο λοιπόν που είναι πάρα πολύ πληγωμένος, πονάει, υποφέρει, πληγωμένη για τους κύριους της παρέας. Νιώθει μόνος, μόνη. Τώρα βέβαια εδώ έχουμε και το εξής θέμα. Μία ένδειξη που έχω σίγουρα ως εμπόδιο ανάμεσά σας αφορά παράλληλη σχέση, δηλαδή μου δηλώνει ότι αυτός ο άνθρωπος μπορεί να είναι σε γάμο. Βέβαια να ξέρετε σας ζηλεύει πάρα πολύ. Πάρα πολύ δηλαδή, σας παρακολουθεί, να το ξέρετε αυτό, να το έχετε υπόψη σας, να προσέχετε. Σας παρακολουθεί, θέλει να μαθαίνει τι κάνετε, που πάτε, αν είστε με κάποιον ή με κάποιαν, αν βγαίνετε έξω, πώς περνάτε, όλα αυτά έτσι, τα πάντα. Οτιδήποτε μας απασχολεί όταν είμαστε τρελά ερωτευμένοι με κάποιον ή με κάποια που δεν μπορούμε να είμαστε μαζί. Και φυσικά επίσης να σας πω ότι έχει απέναντί σας ένα τεράστιο πάθος. Πάθος πάρα πολύ δηλαδή. Στο κόκκινο όλα πήραμε φωτιά. Για να δούμε τι θα μας πει εδώ η κυρία Λένορμαν. Από ζώδια έχουμε μέχρι στιγμής το ζώδιο της Παρθένου. Λοιπόν, τώρα αυτό που θα πω, που γενικά δεν θέλω να αναφέρομαι σε τέτοιες καταστάσεις, και ευτυχώς που θυμήθηκα ότι στα προηγούμενα ανοίγματα είχα ανοίξει 4 κάρτες από την κυρία Λένορμαν και ευτυχώς που το θυμήθηκα και άνοιξα αυτή την καρτούλα εδώ, γιατί οι δύο αυτές κάρτες είναι δύσκολες κάρτες. Αναφέρονται είτε κυριολεκτικά είτε μεταφορικά σε ασθένεια, σε δοκιμασίες, σε δύσκολες στιγμές και ευτυχώς, το λέω και πάλι, άνοιξα και αυτή την καρτούλα η οποία είναι πάρα πολύ θετική και επειδή είναι και τελευταία, έτσι δίνει το μήνυμα ότι όλα θα ξεπεραστούν και όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά. Είτε υπάρχει θέμα υγείας, είτε οποιαδήποτε άλλη δοκιμασία, όλα θα πάνε πάρα πολύ καλά, θα ξεπεραστούν, γιατί εδώ έχουμε την ηρεμία. Και ηρεμία βέβαια δεν μπορούμε ποτέ να έχουμε όταν έχουμε προβλήματα. Να ξέρετε ότι ό,τι κι αν συμβαίνει,
η σκέψη του, η σκέψη της είναι μαζί σας και η ευχή εύχεται διαρκώς. Εύχεται να μπορέσετε να είστε μαζί. Για να δούμε, τι θα δούμε. Θα είστε? Εδώ δεν έχω ένδειξη ότι θα είστε μαζί. Έχω 2 δεκάρια που μου δηλώνουν το κλείσιμο κύκλων. Ίσως είναι και ένας άνθρωπος που έχει αναλάβει πάρα πολλές ευθύνες. Εδώ βλέπω ίσως και ταξίδι, έτσι. Ίσως για κάποιους από εσάς να ισχύει και η πολύ μεγάλη απόσταση μεταξύ σας, δηλαδή ακόμα και σχέσεις που είναι με ανθρώπους από άλλες χώρες. Στα κορίτσια μου απευθύνομαι τώρα, βάλτε έτσι κατά νου ότι μπορεί να υπάρχει στη ζωή του μια γυναίκα η οποία να έχει πολύ αρνητική επιρροή επάνω του. Όμως βέβαια εγώ εδώ βλέπω ότι μία επανάσταση θα την κάνει σίγουρα. Το θέμα είναι, θα κάνει την επανάσταση και θα φύγει στο εξωτερικό. Μέχρι στιγμής κάπως έτσι πάει. Γι' αυτό ζητώ διευκρίνηση. Αν δεν θα φύγει στο εξωτερικό, σε εσάς θα έρθει. Ωραία. Λοιπόν, εντάξει, είναι λίγο της ταλαιπωρίας το άνοιγμά σας. Προφανώς είναι και η ιστορία τέτοια. Έχει πολλή ταλαιπωρία, έχει πολλά προβλήματα, πολλές δυσκολίες και ιδιαιτέρως αν συντρέχουν λόγοι υγείας, έτσι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι κάτι το οποίο όλοι ανεξαιρέτως πρέπει να σεβόμαστε. Γιατί τη μία μέρα είσαι εσύ, αύριο είμαι εγώ και πάει λέγοντας. Δεν είναι επειδή ακούμε, λέμε εντάξει, εγώ είμαι καλά, Δεν είναι έτσι, δεν είναι έτσι. Λοιπόν, οπότε σεβόμαστε απεριόριστα τα θέματα υγείας που πραγματικά εύχομαι να μην υπάρχουν. Να είναι οποιαδήποτε άλλη δυσκολία ή δοκιμασία, έχει τόσες πολλές άλλες στη ζωή. Και φαίνεται, γιατί έχουμε και 2 φορές παιδιά την ίδια κάρτα εδώ. Και βέβαια ο ήρωας και ο νικητής δεν εγκαταλείπουν ποτέ τον αγώνα τους. Συνεχίζουν και συνεχίζουν και συνεχίζουν μέχρι να καταφέρουν να πετύχουν αυτό που θέλουν. Έτσι, και έχουν βγει και με μία σειρά, δηλαδή εδώ είναι μόνος του, παλεύει και εδώ τελική κάρτα, διευκρινιστική κάρτα, καταφέρνει, έρχεται κοντά σας και όπως δείχνουν οι κάρτες θα είστε μαζί, έρχεται να σας ξαναχαρίσει την καρδιά του, ίσως θεραπευμένοι γιατί εδώ έχουμε πολύ πόνο και εδώ είμαστε, έτσι, αυτό είναι το τώρα, γιατί εδώ είναι πιο μελλοντικές κάρτες. Στο τώρα πονά πάρα πολύ, νιώθει μοναξιά, ζηλεύει πάρα πολύ, δεν εγκαταλείπει όμως, έτσι, δεν εγκαταλείπει. Δεν αποδέχεται το γεγονός ότι δεν είστε μαζί. Γι' αυτό από τη στιγμή που ξεπερνιέται η όποια δυσκολία αντιμετωπίζει ή ένα οικείο του πρόσωπο, αρχίζει τις αλλαγές μέχρι ότου καταφέρνει να επιστρέψει κοντά σας. Και φυσικά σε όσες και σε όσους το επιθυμείτε το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.